Γεια σας φίλοι και φίλες, αυτός είναι ο στρατηγός Lee ή αλλιώς General Lee, το πιο θρυλικό αυτοκίνητο που εμφανίστηκε ποτέ στην τηλεόραση. Για όσους δεν γνωρίζουν, πρόκειται για ένα Dodge Charger του 1969, βαμμένο σε αυτό το χαρακτηριστικό πορτοκαλί χρώμα με τον αριθμό 01 στις πόρτες και τη σημαία της Συνομοσπονδίας στη σκεπή, που έγινε παγκόσμιο σύμβολο μέσα από τη σειρά The Dukes of Hazzard. Η σειρά έπαιξε από το 1979 έως το 1985 και καθήλωσε εκατομμύρια τηλεθεατές με τα άλματα, τα κυνηγητά και τις περιπέτειες των ξαδέλφων Bo και Luke Duke. Ο General Lee δεν ήταν απλά αυτοκίνητο, ήταν ο πρωταγωνιστής με την κόρνα του να παίζει την περίφημη Dixie και με τα άλματα που έγραψαν ιστορία στη μικρή οθόνη. Ο δικός μας στρατηγός είναι ακριβώς ίδιος με αυτόν της σειράς, με μία βασική διαφορά, στο εσωτερικό. Στη σειρά το σαλόνι ήταν μπέζ, ενώ στο δικό μας είναι μαύρο. Κατά τα άλλα έχουμε την αυθεντική Dixie Ford, έχουμε το push bar μπροστά στον προφυλακτήρα, αλλά και τις δύο μικρές σημαίες στο port bagage, ένα χαρακτηριστικό που δεν εμφανιζόταν σε όλα τα επεισόδια, αλλά μόνο σε ορισμένα. Κάτω από το καπό κρύβεται ο μεγάλος κινητήρας, ο 440 Magnum 7.200 κυβικά εκατοστά, ένας πραγματικός γίγαντας της Mopar. Να πούμε εδώ ότι το Dodge Charger εκείνης της εποχής έβγαινε και με άλλες εκδόσεις κινητήρων, από τον μικρότερο 318 V8 στον 383, στον 400, τον 426 Hemi και φυσικά τον 440 όπως ο δικός μας, που θεωρείται από τους πιο εμβληματικούς. Το συγκεκριμένο αμάξι βρίσκεται στην κατοχή μας από το 2004 και από τότε το φροντίζουμε, το βελτιώνουμε και το κρατάμε ζωντανό βήμα-βήμα. Δεν είναι εύκολο, γιατί στην Ελλάδα δεν υπάρχει τίποτα από ανταλλακτικά, όλα έρχονται απευθείας από Αμερική, όμως αυτό κάνει την εμπειρία ακόμα πιο ξεχωριστή. Αν θέλετε να δείτε παλαιότερα βίντεο με το στρατηγό μας, κάντε κλικ εδώ πάνω. Ας αφήσουμε όμως την πολυλογία και ας ακούσουμε τον κινητήρα να βρυχάτε στο ρελαντί. Κάπου εδώ θα κλείσουμε αυτό το βίντεο, αλλά να ξέρετε πως θα ανεβάσουμε και άλλα παρόμοια βιντεάκια στο κανάλι. Θα δείτε πως κάνουμε τη συντήρηση του στρατηγού, πόσο μας κόστισε η αγορά του, αλλά και χρήσιμες πληροφορίες για το πως μπορεί κάποιος να φέρει από το εξωτερικό ένα τέτοιο αυτοκίνητο στην Ελλάδα. Φυσικά θα υπάρξουν και βίντεο με δράση, βόλτες που κάνουμε με τον στρατηγό, συμμετοχές σε events, καθώς και εμφανίσεις με καλεσμένους celebrities. Αν θέλετε να μην χάσετε τίποτα από όλα αυτά, γραφτείτε στο κανάλι και μείνετε συντονισμένοι.